Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να δημιουργήσετε ένα μαύρο smoky eye look. Επέλεξα το μαύρο γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ βασικό χρώμα. Πιστεύω ότι όλες οι κοπέλες το έχουμε στη συλλογή μας. Επίσης ταιριάζει ιδανικά σε όλους τους τόνους επιδερμίδας, από τις πιο λευκές μέχρι τις πιο σκουρόχρωμες. Είναι ιδανικό για μια βραδινή έξοδο ή μπορείτε να το φορέσετε σε κάτι πιο επίσημο. Και πάμε να δούμε πώς το δημιούργησα. Έχω ήδη προετοιμάσει την περιοχή του προσώπου μου γιατί ήθελα να είμαι πιο αναλυτική στα μάτια σε αυτό το βίντεο. Θα σας δείξω όμως ποια προϊόντα έχω χρησιμοποιήσει. Για primer έχω χρησιμοποιήσει από Benefit το The Professional. Είναι ένα πολύ όμορφο primer και αυτό γεμίζει τους πόρους, σας κρατάει μακριά από τη λιπαρότητα. Όταν κάνω ένα βραδινό μακιγιάζ ή όταν θέλω ένα μακιγιάζ να μου κρατήσει περισσότερη ώρα, πάντα χρησιμοποιώ ένα primer. Για foundation έχω χρησιμοποιήσει από MAC το Studio Fix το NC20. Στα μάτια έχω χρησιμοποιήσει το Pro Longwear από MAC το NW20. Για πούδρα έχω χρησιμοποιήσει από τη L'Oreal την True Matte. Είναι μια πάρα πολύ ωραία πούδρα. Τέλος, στα ζυγωματικά μου έχω χρησιμοποιήσει το bronzer το Hoola από Benefit. Σας έχω μιλήσει γι' αυτό σχεδόν σε όλα μου τα βίντεο, αυτό χρησιμοποιώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Και για ρούζ έχω χρησιμοποιήσει πολύ λίγο από τη MAC το Melba. Είναι ένα Coral Rose ρούζ. Θα σας αναφέρω ότι το concealer μου το έχω σετάρει από τη Makeup Forever με την HD Powder. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ελαφριά πούδρα και πάμε να περάσουμε στην περιοχή των ματιών. Θα ξεκινήσω όπως πάντα με τη βάση, το Paint Pot, το Soft Ochre από MAC. Την περνάω σε όλο το κινητό μου βλέφαρο και μέχρι πάνω στο τόξο του φρυδιού. Για το συγκεκριμένο μακιγιάζ θα χρησιμοποιήσω από Urban Decay την Naked 3 Palette. Είναι μια πολύ όμορφη παλέτα. Έχει αυτές εδώ τις αποχρώσεις, όλες οι σκιές της κυμαίνονται σε υποτόνους ροζ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η παλέτα για άνοιξη, για καλοκαιρινούς μήνες, δηλαδή δεν τη χρησιμοποιώ τόσο το χειμώνα όσο τη χρησιμοποιώ άνοιξη και καλοκαίρι. Την έχω λιώσει βασικά, από τότε που την πήρα την έχω λιώσει. Βέβαια, όπως σας έχω ξαναπεί, δεν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιήσετε τη συγκεκριμένη παλέτα και τις συγκεκριμένες σκιές. Εγώ θα περιγράψω ποιες σκιές θα βάλω, ώστε να μπορέσετε να τις βρείτε δικιά σας παλέτα, στις δικές σας σκιές. Με ένα μικρό φουντωτό πινελάκι θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ τη σκιά. Είναι μια beige matte σκιά. Για τις Strange, την τοποθετώ στο τόξο του φρυδιού μου, στο κόκαλο του φρυδιού μου. Στο κινητό μου βλέφαρο θα περάσω αυτή εδώ την μαύρη βάση ματιών. Είναι ένα paint pot από MAC, είναι το Black Ground, είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά ουσιαστικά είναι μια υγρή σκιά ματιών, οπότε αν δεν έχετε το συγκεκριμένο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε μια υγρή σκιά ματιών είτε ένα μολύβι πολύ μαλακό, δηλαδή όχι σκληρό, μαλακό ώστε να λιώσει, ή μπορείτε κατευθείαν από τη βάση ματιών που έχουμε ήδη βάλει να πάτε και να τοποθετήσετε τη μαύρη σκιά. Απλά η διαφορά με αυτό και το να τοποθετήσετε κατευθείαν μια μαύρη σκιά είναι ότι θα περάσετε 2 ίσως και 3 στρώες παραπάνω. Όταν θέλω να τονίσω το χρώμα που βάζω πάντα μια μαύρη γρή από κάτω, γιατί θεωρώ ότι το τονίζει πολύ πιο έντονα από ότι αν το αφήσω με αυτή τη βάση ματιών. Θα την τοποθετήσω και αυτή με το δάχτυλό μου. Την τοποθετώ μόνο στο κινητό μου βλέφαρο, όχι παραπάνω. Δεν πάω ούτε πολύ μπροστά, ούτε πολύ πίσω. Βλέπετε, έχω αφήσει ένα μικρό κενό πίσω και ένα μικρό κενό μπροστά. Με ένα μεγάλο φουντωτό πινελάκι θα πάω και θα πάρω την γκρι καφέ σκιά από την εσωτερική γωνία μέχρι την εξωτερική γωνία. Θα πάω και θα σβήσω. Ουσιαστικά αυτό είναι το πρώτο χρώμα που βάζουμε, είναι το πρώτο μεταβατικό χρώμα. Ένα καλό κόλπο είναι κάθε φορά που παίρνετε σκιά στο πινελάκι σας να το τεινάζετε ώστε να φεύγει η έξτρα ποσότητα σκιάς. Και πάω και κάνω από την εξωτερική γωνία μέχρι την εσωτερική blending.
Στη συνέχεια θα γυρίσω πάλι στο κινητό βλέφαρο και αυτή τη φορά θα να πάρω αυτήν εδώ την αρκετά σκούρα μαύρη μοβ σκιά. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να φαίνεται έτσι εδώ πέρα, αλλά όταν θα μπει πάνω στο βλέφαρό μου θα φανεί μαύρο. Την παλέτα λέγεται Black Heart, αλλά εσείς όπως είπαμε μπορείτε να βάλετε την κλασική μαύρη σκιά που έχετε στη συλλογή σας. Θα πάω και θα το πάρω με ένα κοντό flat πινελάκι, θα το τινάξω πάλι για να φύγει έξτρα σκιά και θα πάω και θα τοποθετήσω τα μποναριστά. Δεν ανεβάζω πολύ πάνω, το κρατάω δηλαδή εδώ κάτω, γιατί με το σβήσιμο έτσι κι αλλιώς θα ανέβει, οπότε δεν θέλω να το φτάσω και πολύ πάνω, γι' αυτό το λόγο το κρατάω εδώ χαμηλά. Με το 217 μου πινέλο από MAC που είναι για blending και θα πάρω αυτήν εδώ γκρι καφέ σκιά πάλι που έχει αρκετό shimmer μέσα και θα κάνω blending εκεί που είναι ουσιαστικά στην τζάκιση του ματιού μας, δηλαδή εδώ πέρα. Γυρίσω πάλι πίσω με το flat πινελάκι μου. Θα πάρω τη σκούρα σκιά, θα την τοποθετήσω και μετά με το ίδιο με το πινελάκι για blending θα πάρω την καφέ σκούρα σκιά, θα πάω και τα σβήσω. Ουσιαστικά αυτό κάνουμε, δηλαδή βάζουμε σκιά σιγά σιγά, επειδή είναι μαύρο χρώμα, καλό θα ήταν να μην πάτε κατευθείαν και τοποθετήσετε πάρα πολύ και μετά δεν μπορείτε να το σβήσετε ή το σβήσετε λίγο άτσαλα. Πάμε σιγά σιγά και το κάνουμε αυτό για όσο περισσότερη ώρα θεωρήσουμε εμείς ότι είναι, δηλαδή αν κάποιος το θέλει περισσότερο έντονο θα το κάνει, θα κάνει περισσότερη ώρα. Αν κάποια κοπέλα το θέλει πιο απαλό, δεν χρειάζεται να κάνει συνέχεια βάζω σκιά, σβήνω, βάζω σκιά, σβήνω. Όπου δείτε εσείς ότι θα φτάσετε στο επιθυμητό σας αποτέλεσμα. Σας θυμίζω ότι κρατάμε πολύ χαμηλά τη σκιά, δεν την ανεβάζουμε πολύ πάνω και τεινάζουμε πάντα το πινελάκι μας. Με αυτόν τον τρόπο γλιτώνουμε όταν πέφτουν οι σκιές εδώ κάτω, που πάλι θα πέσουνε, αλλά θα πάμε και θα το διορθώσουμε με concealer. Αλλά αν δεν τεινάξετε αυτό και θα πάρετε περισσότερη ποσότητα και είναι πολύ πιθανό να τρέξει σκιά εδώ κάτω. Επειδή θέλω να δώσω περισσότερο βάθος στην εξωτερική μου γωνία μέχρι μέσα στην κόγχη, θα πάω αυτή τη φορά και θα πάρω την πιο σκούρα σκιά, αυτή είναι εδώ την καφέ που έχει πάλι shimmer μέσα, λέγεται Factory στην παλέτα, λέγεται Factory και είναι αυτή εδώ η καφέ σκούρα σκιά. Στη συνέχεια με ένα μικρό γωνιακό πινελάκι για eyeliner θα πάω και θα χρησιμοποιήσω εγώ το gel eyeliner, το iStudio Lasting Drama Gel Eyeliner το 01 Black από Maybelline. Είναι αυτό εδώ πέρα, το είχα αναφέρει και στα αγαπημένα του μήνα. Αν κάποια κοπέλα δεν θέλει να τοποθετήσει eyeliner, δεν είναι καθόλου απαραίτητο, μπορεί να το αφήσει έτσι. Με ένα κοντό flat πινελάκι θα πάω και θα πάρω αυτή την γκρι μπλε μοβ σκιά και θα πάω και θα την τοποθετήσω σύριζα στις κάτω μου βλεφαρίδες. Την εσωτερική υγρή γραμμή του ματιού θα χρησιμοποιήσω ένα μολύβι, είναι ένα μαύρο μολύβι από την εταιρεία Yves Rocher. Yves Rocher, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, θα το γράψω από κάτω. Για μάσκαρα θα χρησιμοποιήσω το Gradiosa από Lancôme.
Στην εσωτερική γωνία του ματιού μου θα βάλω αυτό εδώ το pigment. Είναι το Vanilla από MAC. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο pigment. Για highlighter στα ζυγωματικά μου θα χρησιμοποιήσω το Soft and Gentle από MAC. Τέλος, στην περιοχή των χιλιών θα χρησιμοποιήσω δύο προϊόντα. Το ένα είναι ένα μολύβι χιλιών, είναι από MAC το Dervis, καφέ, ροζ, κάτι τέτοιο. Και για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω ένα nude ροζ, είναι το Angel από MAC. Αυτό ήταν το μακιγιάζ, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρήκατε εύκολα ώστε να το δημιουργήσετε κι εσείς. Εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε, αν σας άρεσε, να πατήσετε like. Επίσης κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όμορφα, φιλάκια!